Στη Γερμανία που πήγαινα, στη Γερμανία. Όχι, α πούμε πιο μπροστά ένα άλλο, μην το ξεχάσω τώρα, το θυμήθηκα. Μια φορά λέει, ήταν σε ένα καφενείο, δύο-τρεις και ασύγχυσα τα. Ένα έλεγε μια φορά, λέει, ήταν να σα πω ένα στο στρατό, λέει. Τρεις νομάτι μα είχαν κάνει, μα είχαν πάει σε ένα φυλάκιο. Ναι. Και μια μέρα, λέει, μα έφερανε μακαρονάκι κοφτό με τυρί να φάμε. Και θωρώ, λέει, τι άλλου δύο, και πιάσανε μια κοκακόλα και την είχαν βάλει στα 50 μέτρα και την σημαδεύανε, ποιο θα την ευρύ. Και το σε λέω, είτε μωρέ, κάνετε μωρέ και πέρα. Ε, είτε μωρέ, κάνετε μωρέ. Τον Τενεκέ. Στην Τενεκέ, δε μωρέ, παίζεται. Και γιάτα μωρέ, μακριά το είχαμε βάλει. Λέει, πιάσε μωρέ ένα μακαρόνι και πέταξε το λέει απάνω, να περάσω τη σφαίρα από τη μέση. Και είτε μωρέ, του λέει, λε, για πώ θα περάσει. Λέει, ναι, και βάλουμε και ένα πακέτο τσιγάρα στοίχημα. Πιάνε λοιπόν πραγματικά ένα μακαρόνι, ήταν ο άλλο έτοιμο, ε. Φετούν το μακαρόνι απάνω, ντάκα αυτό. Λέει έχασε, γιατί το μακαρόνι λέει έπεσε κάτω. Κοίτα έπεσε. Έπεσε γιατί πέρασε η σφαίρα από τη μέση. Το μακαρόνι μου μέσα πέρασε η σφαίρα. Λέει ναι. Α, ψάξουμε λέει, βρούμε τον Κάλικα. Και βρίσκουν τον Κάλικα, ήταν γεμάτο αθότυρο. Ο Κάλικα. Και λέει ο δεύτερο, εγώ να σα πω, ήταν μου γίνηκε, ήταν. Λέει, εφύτεψα λέει απόξω από το σπίτι μου μια κολοκύθα. Αλλά δεν κατέχω τα διάολο μάρκα, ήταν λέει αυτή η κολοτσίδα. Και μεγάλωνε η κολοτσίδα, μεγάλωνε και πήγαινε λέει γύρω κάτω και κύκλωσε το χωριό. Εγώ την επότιζα βέβαια, την επότιζα, φεύγει από το χωριό και πιάνει τα γυροχώρια. Ναι. Εγώ λέει βέβαια την επότιζα, δεν μπορούσα να την παρακολουθώ γιατί είχα τις δουλειές μου. Ναι. Την επότιζα, λοιπόν, να μην σας τα πολυλογώ λέει. Δεν κατέχω κι εγώ που μπορεί να έχει φτάξει. Αλλά από όπου κι αν πέρασε η κολοτσίδα μου, εφάγανε όλοι οι κολοτσίδια και είπανε: ο Θεός μωρέ να τον έχει καλά και τον άνθρωπο, από είσαι φυτεμένη τούτη είναι την κολοτσίδα. Μου λέει: εγώ θα σας πω εδώ, είδα μου γίνηκε. Λέει: είδα. Ο τρίτος. Ναι. Εγώ λέει: μια μέρα η μάνα μου έθεσε μια γλωσσού. Και έβγαλε λέει μια 15 πουλιά, από τα οποία λέει το ένα. Είχε στον κόλλο του ένα πλατανάκι. Μικρό. Μεγάλωνε λέει το πουλί, μεγάλωνε το πλατανάκι. Γίνηκε λέει ολόκληρο πλάτανο. Ναι, και μια μέρα βγαίνω απάνω στον πλάτανο και θωρώ μια έκταση. Δεν να σα πω, σαν το αεροδρόμιο. Και λέω, τούτη είναι μωρέ η έκταση. Είναι αμαρτία να πάει έτσα. Και σκέφτηκα να την φυτέψω σιτάρι. Πάω, παίρνω στάρι, το φυτεύω και γίνει ένα μπόι. Και παίρνω μια μέρα το δρεπάνι και ανεβαίνω απάνω στον πλάτανο και ξανοίγω και λέω Παναγία μου και πώς θα το θερήσω τόσο να στάρι. Και την ώρα που το έλεγα παίζει μια και φεύγει ένας λαγός. Και του πετώ το δρεπάνι και του κάρφωξε στον κόλο από τη μεριά του ξύλου. Και πήγαινε πάνω κάτω ο λαγός πάνω κάτω και μου το θέρισε.